Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλη μια εκπομπή GG. Έχω μαζί μου τον Γιώργο Λιβαδίτη. Και ο Γιώργος Χουρομάλης δίπλα μου και αυτή είναι μια εκπομπή από filmmakers για filmmakers. Πάμε να ξεκινήσουμε με τα νέα της εβδομάδας. Το πρώτο και αυτό που κρατάει ξεχωριστή θέση στην καρδιά μου είναι ότι η Fujifilm μετά από 10 περίπου χρόνια έβγαλε κάμερα Instax Wide Evo. Και γιατί μας νοιάζει αυτό? Μας νοιάζει γιατί εμένα βασικά με νοιάζει, γιατί μ' αρέσει πολύ να τραβάω φωτογραφίες instant, Polaroid, Fuji, doesn't matter. Και η τελευταία wide κάμερα που έβγαλε η Fujifilm, αν δεν κάνω λάθος, ήταν προ 7 ετίας, 8 ετίας. Οκ. Ενώ τις mini και τις square τις ανανεώνει κάθε χρόνο και τις mini τις ανανεώνει πολλές φορές το χρόνο. Η Instax Wide έχει μείνει ίδια από την πρώτη version της. Σε αυτή την καινούργια κάμερα, λοιπόν, η Fujifilm έχει κάνει κάτι που κάποιοι θα το μισήσουν, σε κάποιους όμως θα τους βολέψει πάρα πολύ, ότι δεν είναι αναλογική κάμερα. Είναι μια ψηφιακή κάμερα, η οποία που έχει έναν ενσωματωμένο εκτυπωτή μέσα. Απ' τη μία αυτό είναι lame, γιατί χάνεται όλη η μαγεία της instant φωτογραφίας, αλλά απ' την άλλη μπορείς να επιλέξεις ποια φωτογραφία θα τυπώσεις. Και αυτό για πολλούς ερασιτέχνες ή κάποιον που δεν θέλει να ασχοληθεί με το πώς να βγάλει μία φωτογραφία, κάνει τη ζωή σου πολύ πιο εύκολη. Γιατί σε περίπτωση που κάνεις λάθος, δεν τυπώνει τη φωτογραφία αμέσως. Εντάξει, αλλά δεν ξέρω, δεν τραβάμε φωτογραφίες με τα κινητά μας συνήθως. Δηλαδή, Ναι, εντάξει. είναι άλλο ένα... Ναι, είναι το βλέπω πιο πολύ σαν ένα δώρο που κάνεις σε κάποιον παρά σαν κάτι που αγοράζεις πραγματικά για εσένα. Γιατί το λες αυτό? Ότι χρηστικά. Κοίτα, Ότι γιατί να μην δώσεις αυτά τα λεφτά για να αγοράσεις ένα λίγο πιο ακριβό κινητό και είναι μια κάμερα που την έχεις πάντα μαζί σου, έχεις την οθόνη, κάνεις edit. επόμενο νέο είναι η λίστα των πιο πολυπουλημένων καμερών του 2024. Ω, ναι, την είδα. Θες να ξεκινήσουμε από την πρώτη ή θες να ξεκινήσουμε από τη 10η? Από το 10. Οκ, ωραία. Στο νούμερο 10 έχουμε την Panasonic Lumix G1000 με 3,1% market share. Εγώ την κάμερα δεν την ξέρω, δεν την γνωρίζω, αλλά φαντάζομαι ότι θα είναι κάποια compact της Lumix. Το 9 είναι η ZV-E10 Mark II της Sony. Την έχω. Αυτή είναι SV10 Mark II και αυτή. Τα κοντινά μας είναι SV... Και αυτή έχει 3,2% market share. Μετά στο νούμερο 8 έχουμε την Nikon ZF, η οποία είναι μια ψηφιακή κάμερα έχοντας vintage χαρακτηριστικά από τις παλιότερες κάμερες Στην με εργονομία εννοείς. Ναι, και στο σώμα. Οκ. Μοιάζει πολύ με παλιές κάμερες film της Nikon και είναι πολύ δημοφιλής στους influencers, Οκ. content creators, δεν ξέρω πώς να τους χαρακτηρίσω. Δεν την έχω δει πάντως στα γήπεδα που πάω. Μετά, στο 7, έχουμε μια κάμερα της Olympus, η οποία είναι η Pen P7, η οποία έχει 4% market share. Γενικά, παιδιά, σε αυτές δεν ξέρω να σχολιάσω, γιατί η Olympus δεν έχω πιάσει ποτέ στα χέρια μου. Βασικά είναι όπως το λέει, ας πούμε, η είδηση. Είναι 4% του market share είναι Olympus, οπότε αρκετά πιθανό. Ναι, αλλά η ZV είναι στο 3,2. Η SV2 ήταν επίσης στην 19η θέση, αλλά στην πρώτη θέση ήταν η SV10 Mark I. Η Ναι, οποία και εδώ αυτή είναι. Α, ναι, εντάξει, οκ. Το ίδιο άρα το έδωσα ήδη. Ναι. 16% παιδιά, η ZV Mark I.
Και μέσα σε αυτές τις πωλήσεις την πήρε και ο αδερφός μου. Δηλαδή έχει δώσει το συν 1 για αυτή την κάμερα. Οκ. Ναι, φοβερή κάμερα, σε πολύ καλή τιμή. Δηλαδή για 500 κάτι ευρώ παίρνεις ένα αξιοπρεπέστατο σώμα. Οκ. Crop. Χωρίς Οκ. viewfinder. Ναι, εντάξει, για βίντεο δεν σε πειράζει. Ή και για φωτογραφία, ας πούμε, μπορείς να δουλέψεις χωρίς αυτό. Υπάρχουν νομίζω πολλοί Για φωτογράφοι που θα φωτογραφία, διαφωνούσαν. ναι, μου αρέσει και εμένα το viewfinder. Ωραία. Πάμε στο... Αλλά έχεις ένα αλλάξιμο φακούς με 500 ευρώ. η Nikon Z50 Οκ. με 4,3. Πολύ decent κάμερα της Nikon mirrorless. Βέβαια δεν ξέρω πόσο αξίζει να αγοράσει full frame φακούς για crop σώμα, μιας που η Nikon δεν έχει άλλες επιλογές. Και δεν ξέρω και αν η Sigma φτιάχνει φακούς για Nikon πλέον. Μπορείς να πας σε off-brand. Ναι, αυτό, Sigma, Samyang, Sirui. Η Nikon δεν έχει ανοίξει το mount ακόμα. Δεν έχουν ακόμα third party φακούς για Nikon Z. Όχι, έχει για Z. Η Sigma. Κάτσε να το γκουγκλάρω, περίμενε. Συνέχισε, πες τα νέα. Αν δεν κάνω λάθος, Πες, έβγαλαν συνέχισε. τώρα πρόσφατα. Αλλά δεν είχαν τόσο καιρό, οπότε δεν υπάρχει και μεγάλη ποικιλία για φακούς crop. Ναι, όπως άνοιξε και το RF πρόσφατα. Ωραία. Ναι, υπάρχει F-mount, στο νούμερο Z-mount, κανονικά. Πότε βγήκε? Δεν το ξέρω αυτό, πότε βγήκε η έκδοση συγκεκριμένα η Z-mount. Οκ. Whatever. Το 2023 νομίζω. Οκ, σχετικά καινούρια. Μετά έχουμε την α7C Mark II της Sony, η οποία είναι μία συρρυκνωμένη έκδοση της α7-4. Είναι από τις πιο προσιτές full frame. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ σαν ιδέα η α7C. Ναι, και εμένα μου αρέσει το σώμα που έχει. Εγώ σκεφτόμουν να πάρω το πρώτο μοντέλο, γιατί τότε είχα την 6400. Άσχετα που στα χέρια μου προτιμώ να δουλεύω με μια 1DX, αν μιλάμε για φωτογραφία. Ναι, οκ. Μετά έχουμε την Sony α6400 με 6% market share. Παρατηρώ ότι είναι οι φθηνές μηχανές, δηλαδή δεν πρόκειται να δούμε κάποιο flagship Ναι, όχι, σε αυτή τη λίστα. Δεν πρόκειται να δούμε ποτέ Κάμερες ακριβές που μηχανές πιστεύουμε έχετε σε και έχετε top 10. δουλέψει με αυτές. Γιατί πολύ απλά μια flagship κάμερα θα την πάρεις και θα την κρατήσεις για τα επόμενα 10 χρόνια. Και αυτό. Οπότε άμα πας να κάνεις μια επένδυση 5, 6, 7.000 ευρώ για να πάρεις το flagship σώμα της οποιαδήποτε εταιρείας, δεν νομίζω ότι θα κάνεις upgrade ούτε μες στο χρόνο, ούτε τον επόμενο, ούτε στην επόμενη δεκαετία, άμα είσαι wise με τις αγορές σου. Οπότε είναι κυρίως μηχανές που απευθύνονται σε ερασιτέχνες Στο ευρύ κοινό. ή κάποιους επαγγελματίες οι οποίοι... Μόλις ξεκινάνε, θέλουν να πάνε πάρα πολύ low budget. Ναι. Μετά έχουμε στο 2 και στο 3 τις Canon R50 και R10 με 11,6 και 6,7 ποσοστά αντίστοιχα. Η R10 και η R50 από ό,τι ξέρω είναι η crop frame mirrorless κάμερες της Canon και η R10 είναι η πιο καλή και η R50 είναι η πιο low entry που έχει. Δεν τις έχω χρησιμοποιήσει. Αν τις έχετε χρησιμοποιήσει, παρόλα αυτά μπορείτε να μας το γράψετε κάτω στα σχόλια και να μας πείτε τις εντυπώσεις σας σε σχέση με τις ZV της Sony που έχουν την πρωτιά εδώ. Και αυτά ήταν τα νέα μου για την εβδομάδα. Ωραία, έχω να σου προσθέσω και εγώ 2 νέα. Η εταιρεία Team Group, αν θυμάμαι καλά, έχει βγάλει, δεν θέλουμε ακριβώς να κάνουμε διαφήμιση, πιο πολύ να πούμε την τεχνολογική πρόοδο. Αλλά φίλε, θα σου πω ότι φαντάσου τώρα πόση ώρα θες για να τη γράψεις μια κάρτα όταν τη γεμίσεις. Νομίζω ότι θα την έβαζα στο card reader και θα μόνταρα μέσα από την κάρτα. Υποστηρίζει όμως τις ταχύτητες για να κάνεις editing μέσα από την κάρτα. Ναι, εντάξει. Στα 2 TB ναι, είναι αμφιλεγόμενο το πόσο γρήγορη είναι η κάρτα και το πόσο γρήγορο είναι το reader και το πόσο γρήγορος είναι ο υπολογιστής. Έχει read στα 200 αντί για έναν SSD που είναι στα 500 ας πούμε. Ή για έναν SSD που είναι στα 7000. Ναι, εντάξει, οκ.
Ναι, νομίζω ότι... Αλλά δεν θα βάλεις 2 τέρα. Δηλαδή, οι SSD που είναι στα 7.000 έχουν ένα max 2-4 τέρα. Δηλαδή, Ναι, δεν μπορείς καν να αντιγράψεις την κάρτα εκεί μέσα σχεδόν. Ενώ πρέπει να έχεις αγοράσει ήδη από τους μεγαλύτερους SSD. Αλλά βάζεις την κάρτα μέσα και μπορείς να τα πετάξεις στο Premiere. Οκ, θα περιμένεις λίγο, φτιάχνεις proxies, υπάρχουν λύσεις. ναι, σίγουρα υπάρχουν λύσεις, απλά νομίζω ότι για editing μέσα από κάρτα SD θα μας πάρει ακόμα 3-4 χρονάκια. Ας πούμε, με τις CF Type B μπορείς να κάνεις, το έχω δοκιμάσει και δουλεύει κανονικά. Καλά, αυτό τα είπαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο που είχα την Blackmagic και έχω κάνει το μοντάζ, το έκανα μέσα από τον SSD της Blackmagic. Ναι, ρε παιδί Έπαιρνε μου. SSD μέσα η κάμερα, δεν είχε καν θύρα για SD ή κάτι άλλο. Δηλαδή η ιδέα ήταν ότι γράφεις κατευθείαν σε εσωτερικό SSD και αυτό ήταν πολύ ναι. affordable. Ναι, Μπορώ να πω. Μα είναι ο λόγος που οι κάμερες που γράφουν με εξωτερικό SSD κάνουν απλά περισσότερες πωλήσεις. Γιατί ας πούμε η CF Express Type A Είναι πανάκριβες. που χρησιμοποιεί η Sony Είναι σοκαριστικά ακριβές. Ναι, δεν υπάρχει λόγος. Εδώ αυτές οι κάμερες παίρνουν Type A και Ναι, δεν συμφέρει. κοίτα, υπάρχει λόγος. Δηλαδή, όταν θες να γράψεις σε πολύ καλή ποιότητα, δεν αντέχει η SD να κάνει την μεταφορά. Ναι, αλλά δεν έχει CF Type B. Εδώ είναι τώρα το θέμα, ότι διάλεξε η Sony να βάλει Type A αντί για Type B και το Type A είναι πολύ πολύ πιο ακριβό από το Type B. Ναι, και το θέμα είναι ότι επίσης δεν μπορείς να γράψεις με SSD στη Sony. Δηλαδή, ας πούμε, δεν το έχω δοκιμάσει, αλλά νομίζω πως όχι. Εγώ θα περίμενα ότι η FX3 και η FX30 θα μπορούσαν να γράφουν σε SSD. Εντάξει, ναι, αυτά είναι επιλογές. Μετά μπορείς να ριγκάρεις πάνω ένα άτομο, αλλά δεν είναι το ιδανικό, θεωρώ. Ενώ Ναι. δεν είναι ιδανικό να ριγκάρεις όταν μπορείς να γράψεις εσωτερικά. Δηλαδή, ένα άτομο σου πάει 1.000 ευρώ, οπότε για 1.000 ευρώ, ενώ top tier, συν τους SSD, συν τα πάντα, καλώδια. Ενώ, εντάξει, αν μιλάμε για αυτά τα λεφτά, θα πάρεις την Type A με 1.000 ευρώ. Δηλαδή και θα γράψεις μες στην κάμερα. Το άλλο νέο της εβδομάδας, το οποίο παρουσιάζει πάρα πολύ ενδιαφέρον με την έννοια ότι μπορεί να δείξει και ένα νέο trend στο τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στο manufacturing. Η Sirui έβγαλε έναν autofocus 40 anamorphic. Είναι ίσως ο πρώτος anamorphic με autofocus και είναι affordable, δηλαδή είναι κάτω από 1.000 ευρώ, θα πωλείται γύρω στα 650 ευρώ. Πάρα πολύ καλή τιμή. Και τον είναι full ξεκίνησε... Όχι, είναι crop. Okay. Είναι crop και δεν είναι πάρα πολύ ευρύ το anamorphic του, είναι στο 1,33. Αλλά είναι ιδανικό, δηλαδή τραβάς 16:9 και προβάλλεις 21 ένατα και σου δίνει το CinemaScope μέγεθος. Δεν έχω δουλέψει στο συγκεκριμένο φακό, αλλά αντίστοιχη φακή της Sirui είναι αρκετά ποιοτική και για τα λεφτά τους πάντα. Εντάξει, πάντα δεν θα σκεφτώ ένα διάφραγμα τελείως ανοιχτό. Κάνουμε λίγο stop-down το διάφραγμα αλλά το ενδιαφέρον και αυτό που λέω ότι μπορεί να αλλάξει τη δυναμική του πώς φτιάχνονται οι φακοί από οικονομικής απόψεως είναι ότι έβαλαν το project σε crowdfunding, σε μια πολύ γνωστή πλατφόρμα crowdfunding. Μάζεψαν 700 backers, περίπου 700 κάτι backers και τα συνολικά χρήματα ήταν κάτι λιγότερο από $500,000. Το οποίο, για μια εταιρεία που φτιάχνει φακούς, το να πουλήσει 700 φακούς ή 1.000 φακούς δεν είναι κάποιο σοβαρό νούμερο. Ναι. Δηλαδή, για 1.000 φακούς θα συζητάγαμε μόνο για υπερβολικά ακριβούς φακούς. Αλλά, αν το σκεφτείς από την άλλη, δηλαδή, σαν μια εταιρεία, ξέρεις ότι είναι μια σίγουρη επένδυση να διαθέσεις τόσο δυναμικό για να παράξεις αυτόν τον φακό, γιατί ξέρεις ότι αυτούς τους έχεις πουλήσει ήδη και μετά σιγά σιγά να δεις πώς ανταποκρίνεται η αγορά. Γιατί πιστεύω ότι και πολλοί περιμένουν να δουν αυτόν τον φακό στην πράξη. Δεν αγοράζουμε έναν φακό όταν πρωτοβγαίνει. Οι φακοί είναι μακροχρόνιες αγορές. Ναι, όταν πρωτοβγαίνει συνήθως τον βλέπεις στο κανάλι κάποιου YouTuber και μετά σε κάποιο άλλο YouTuber. Μέχρι να βγουν τα long term reviews ή να τον πιάσεις στα χέρια σου ή να τον νοικιάσεις. Ναι, και αν δεν είχαν αλλάξει τα mount, οι περισσότεροι φακοί σαν ιδέα είναι πάρα πολύ παγιοί φακοί. Δηλαδή, αν δεις ας πούμε τον Canon 14,
Δεν ξέρω αν τον έχουν βγάλει ακόμα στο RF ή πότε θα τον βγάλουν. Αλλά είναι ένας φακός ο οποίος υπάρχει από το FD Mount, ξαναβγήκε στο EF Mount και αν δεν έχει βγει ήδη στο RF, κάποια στιγμή θα βγει. Θα βγει. Αλλά είναι... Οκ, δεν είναι ακριβώς ο ίδιος φακός, μπήκε το focus. Αλλά η ιδέα, ας πούμε, το εργοστάσιο ξέρει τι να κάνει. Η εταιρεία έχει κάνει development για αυτό το φακό. Ναι. Άσχετα που ναι, θα βελτιώσει τα κρίσταλα, θα κάνει κάτι καλύτερο στο μέλλον. Κοίτα, βλέπω τα τελευταία χρόνια ότι πιο πολύ καινοτομούν οι μικρές εταιρείες. Όχι η Sony, όχι η Canon, όχι η Nikon. Κάνουν και αυτές τις καινοτομίες τους, να μην τα βάζω όλα κάτω από το χαλί. Κοίτα, δεν χρειάζονται. Δηλαδή, μια εποχή Canon, πριν βγάλει τη μεγάλη γκάμα η Sony με το E-mount, είχε μακράν τη μεγαλύτερη γκάμα. Δηλαδή, αν έλεγες ένα brand, πόσους διαφορετικούς φακούς έχει. Και καλής και κακής ποιότητας. Και πόσα διαφορετικά μεγέθη φακών έχει σε χιλιοστά. Φίλε, δεν είναι στο EF. Δεν μπορούσε κάποιος εύκολα να χτυπήσει την Canon. Ναι, αναγκαστικά σίγουρα. για να πουλήσεις φακό έπρεπε να καινοτομήσεις σε όποια λίγα νούμερα άφησε η Canon ελεύθερα. Ναι. Κοίτα, το έχω δει, ας πούμε, και με τη Viltrox, η οποία όταν ξεκίνησα να ασχολούμαι με το βίντεο δεν υπήρχε σαν εταιρεία. Έχει βγάλει τώρα ενδιαφέροντες φακούς πρόσφατα. Έχει ξεκινήσει και βγάζει φακούς με autofocus, τους οποίους οι content creators τους συγκρίνουν με τους φακούς της μαμάς εταιρείας. Το οποίο είναι μεγάλη τιμή, δηλαδή Ναι, ακόμα όταν βγάζεις ένα φακό 3 φορές πιο φθηνό και 2 φορές πιο φθηνό και λέει, ας πούμε, και οποιοσδήποτε στο review του ότι από τη στιγμή που θα κάνεις step down τον φακό στα 2.8 και κάτω, ότι virtually δεν έχει οπτική διαφορά. Εντάξει, τέρμα ανοιχτό σε ένα 4, θα συγκρίνεις τον Vitrox με τον Sigma, με τον Sirui στο 1.2 ας πούμε. Τώρα όλοι αυτοί είναι και για crop σώματα, οπότε είναι βρυγόνοι που ανοίγουν πολύ. Κοίτα, όχι, εγώ το θεωρώ πολύ big thing. Γιατί, ας πούμε, μια εταιρεία που πριν από λίγα χρόνια δεν την ήξερε κανένας, τώρα τη συγκρίνουν τους φακούς της με τους φακούς της Sony και ειδικά τους G-Master. Για να κοιτάξω εγώ που πάμε μετά, συνέχισε εσύ. Ναι. Επίσης, η Samyang, που όταν ξεκίνησα εγώ έβγαζε φακούς manual για κινηματογράφο, μόνο φακούς manual για κινηματογράφο. Τώρα πλέον κάνει κανονικά σειρές με autofocus, έχει φτιάξει φακούς για crop που αυτούς θα ήταν πολύ ωραίο να τους πάρεις να τους δοκιμάσεις, που λέγονται VAF. Ναι, τους έχω δει. Οι οποίοι από μπροστά έχουν μπαγιονέτα για να βάλεις αξεσουάρ. Follow focus. Όχι follow focus. Για να βάλεις manual focus ring. Το έχει. Έχει focus ring ο φακός, αλλά είναι fly by wire και μπορείς να βάλεις μπροστά είτε αντάπτορα για αναμορφικό ή κανονικό legit manual focus. Που αυτό νομίζω δεν θα το βλέπαμε ποτέ. Νομίζω ότι η πιο καλή καινοτομία που έχει κάνει τελευταία σε φακούς γνωστή εταιρεία είναι της Canon, η φακή που έβγαλε για το VR. Ναι, εντάξει, απίστευτος αυτός ο ευρυγόνιος. Απίστευτο design, δηλαδή είναι εξωγήινος, είναι φοβερός. Πέρα από αυτό, ό,τι και να δούμε από τις καινούργιες εταιρείες, σπάνια θα δούμε κάτι που θα μας εκπλήξει. Ισχύει, το να καινοτομήσει είναι πολύ δύσκολο. Θέλω να πάμε στο επόμενο θέμα και θα σε ρωτήσω πώς ξεκίνησες να κάνεις βίντεο κλιπ και πώς, ας πούμε τώρα εντάξει, μέσα σε 1-2 λεπτά, αλλά πώς αντιμετωπίζεις ένα βίντεο κλιπ ως βίντεο. Ναι, αυτό είναι δύσκολο για τα 2 λεπτά. Ξεκινάμε με τα απλά. Ξεκίνησα να κάνω βίντεο κλιπ επειδή ένας φίλος μου έκανε rap και εγώ είχα ξεκινήσει εκείνη την περίοδο να ασχολούμαι με πράγματα με βίντεο και ξεκίνησα να κάνω δουλειές οι οποίες ήταν γύρω από τη μουσική. Βλέπε συναυλίες, βλέπε μικρά βίντεο για μουσικούς ή για backstage ακόμα. Και αν δεν κάνω λάθος, τότε είχα απορροθεί με έναν rapper Αμερικάνο,
που λέγεται G-Eazy Ναι. και ξεκίνησα να ανακαλύπτω τι βίντεο κλιπ κάνουν στην Αμερική. Φίλε, έχει Που... τύχει τώρα, θα σου πω. Αν θυμάστε το κομμάτι το Τραγίλα του Κωνσταντίνου Κούλεν, αυτό έχει σκηνοθετηθεί από τον Γιώργο το Σταματάκη. Και εγώ με τον Γιώργο το Σταματάκη κάναμε μαζί στρατό. Και είμαστε φίλοι και θα τον καλέσω και στην εκπομπή. Και θα έρθει στην εκπομπή, θα το δεις. Περιμένουμε, εντάξει, θα πάρει κάποιο καιρό, αλλά Γιώργος Γήπας Σταματάκης είναι καλεσμένος στην εκπομπή. Λοιπόν, τώρα, η φάση ποια είναι, ότι έχω κανονίσει με το Σταματάκη να πάω σπίτι του, να μου δείξει ένα κλιπ εκεί, μόνταρε εκείνη τη στιγμή, και είναι μαζί με τον Τόκελ. Έχει κάνει πολλά και βίντεο κλιπ του Τόκελ, κάνανε ραπ μαζί κάτω στην Κρήτη πολύ πολύ παλιά, όταν ξεκίναγε και ο Γιώργος. Εν τω μεταξύ και εγώ από hip hop βίντεο κλιπ έχω ξεκινήσει στα βίντεο κλιπ. Και είμαστε τώρα, εγώ Σταματάκης Τόκελ, εντάξει εννοείται πίνουμε, και έχουμε βάλει G-Eazy και είναι αυτό το εκπληκτικό πλάνο με το gimbal που μπαίνει μέσα και γυρνάει το gimbal στο You Got Me. Δεν ξέρω, φοβερό cinematography. Είχα τραβήξει κάποιες επιρροές από το δηλαδή βίντεο... σε εμπνέει, έτσι. Ναι. Είναι... Έχω ρε παιδί μου κάποιους καλλιτέχνες που έχω δει ότι τα τελευταία 10 χρόνια που ακούω hip hop, τα βίντεο κλιπ τους είναι διδάγματα. Για πες 2-3. Λοιπόν, έχουμε το Drunk Swimming Pools του Kendrick Lamar. Οκ. Βασικά, θες να πούμε καλλιτέχνες και να μην όχι, συγκεκριμένα βίντεο κλιπ. Αυτό είναι. Δηλαδή να πάει ο τηλεθεατής μετά να γκουγκλάρει, να μείνει στο YouTube και να ψάξει τι άλλο. Και το This is America μετά. Δηλαδή αν είμαστε στα τελευταία 10 χρόνια. Childish Gambino, παιδιά, δεν ξέρω αν ζούμε στον ίδιο πλανήτη και δεν ξέρετε το Childish Gambino. Τουλάχιστον αν ακούτε hip hop, έτσι, εντάξει. Αν δεν κάνω λάθος, ο τύπος είναι ηθοποιός. Δεν το γνωρίζω, αλλά χόρεψε απίστευτα στο βίντεο κλιπ, δηλαδή φοβερή χορογραφία, φοβερή ερμηνεία. Είμαι 90% σίγουρος ότι είχα διαβάσει ότι ο Childish Gambino είναι η περσόνα αυτού του ηθοποιού. Ενώ ότι αυτός το έφτιαξε και ξεκίνησε να κάνει hip hop. Μην πάρετε το λόγο μου παρόλα αυτά. Έχω να σου πω 2 βίντεο κλιπ. Το ένα είναι, το πρώτο βίντεο κλιπ είναι το Praise the Lord του A$AP Rocky. Αυτό το βίντεο κλιπ, παιδιά, μας το κάνανε μάθημα στη σχολή και είχε κραγεί το κεφάλι μου ότι μας κάνουν μάθημα έναν από τους αγαπημένους μου καλλιτέχνες για το βίντεο κλιπ που έκανε. Έχει πολύ πράγμα. Πολύ μου αρέσει. Αν και σου βγάζει κάτι πολύ αματσούρης, είναι πολύ σωστά δεμένο. Δηλαδή αποκλείεται ένας amateur να μπορούσε να κάνει αυτό το αποτέλεσμα. Ναι, όχι, με τίποτα. Γιατί τότε, όταν το κάνανε αυτό το βίντεο κλιπ, ο Ρόκι ήταν στα high του. Στα πολύ high του. Οπότε φαντάζομαι ότι ή είχε αυτόν που ήθελε ή είχε τον καλύτερο. Ναι, καλά, δεν συζητάω για budget και τα λοιπά. Σου λέω για το αποτέλεσμα, όπως βλέπουμε το βίντεο κλιπ. Ναι, για αυτόν που το έκανε μιλάω. Το άλλο είναι το When I Grow Up του NF. Δεν το ξέρω. Θα το ψάξω μετά. Να το ψάξεις. Το οποίο είναι... Μου έκανε περισσότερο εντύπωση παρά το πόσο τέλεια γυρισμένο είναι. Γιατί είναι πολύ διαφορετικό από όλα τα υπόλοιπα βίντεο κλιπ των rapper που έχω δει. Εννοώ ότι οι περισσότεροι rappers στα βίντεο κλιπ τους θα βάλουν ακριβά αμάξια ή ακριβά σπίτια. Εντάξει, είναι το bling bling είναι ένα στοιχείο, ας πούμε, και από το old school hip hop υπήρχε bling bling. Ναι, αλλά πλέον it's all about bling bling από ό,τι βλέπω στα καινούρια πράγματα που βγαίνουν. Τέλος πάντων, στο συγκεκριμένο βίντεο κλιπ, παιδιά, ο rapper
κάνει rap πάνω σε σκουπιδιάρικο. Χρησιμοποιεί το σκουπιδιάρικο σαν όχημά του. Α, μου το έχεις δείξει αυτό το κλιπ. Τώρα θυμάμαι ποιο είναι. Ναι. Οκ. Και μετά από αυτό, ο Future και ο Drake πήραν παρόμοιο κόνσεπτ με το σκουπιδιάρικο. Και ανέβηκαν και αυτοί σε σκουπιδιάρικο. Ναι. Όποιος θέλει μπορεί να τα ψάξει και να τα δει τα βίντεο κλιπ. Και γενικά από αυτούς από τους δύο καλλιτέχνες αυτούς θα μάθετε κάτι όποιο βίντεο κλιπ και να δείτε. Οπότε give it a look. Ναι, και εμένα πολύ μου αρέσει. Δηλαδή το κάνω πάρα πολύ enjoy να ακούω τη μουσική. Δηλαδή έτσι αράζω μπροστά στη μονταζιέρα και βάζω και βλέπω βίντεο κλιπ full screen. Δηλαδή το θεωρώ μεγάλο δίδαγμα. Εγώ το έκανα νομίζω κάθε εβδομάδα ή μήνα. Απλά καθόμουν και έβλεπα όλα τα βίντεο κλιπ που έχουν βγει αυτό το μήνα. Okay. Από οποιονδήποτε. Και Ariana Grande. Δεν νομίζω ότι την ήξερα τότε την Ariana Grande, αλλά ναι. Θέλω να μου πεις ποιο είναι το αντικείμενο που έχεις πάντα στην καμεροτσάντα σου. Στην καμεροτσάντα, ωραίο, μου αρέσει αυτός ο ορισμός. Θα σου πω τώρα, σκέφτομαι, υπάρχουν 3 level όπως γίνεσαι, ας πούμε, επαγγελματίας. Το πρώτο level είναι ότι αγοράζεις την κάμερα και τη βάζεις μέσα στην τσάντα σου. Ναι. Το δεύτερο level είναι ότι έχεις αγοράσει την κάμερα, ένα flash, κάτι, ένα μπλιμπλίκι παραπάνω και αγοράζεις μια τσάντα που χωράει ίσα-ίσα την κάμερα και το μπλιμπλίκι, ας πούμε, το δεύτερο φακό, ό,τι έχεις πάρει. Okay. Σύντομα καταλαβαίνεις όμως ότι όταν πας έξω κάπου με αυτή τη τσάντα, επειδή χρειάζεται και τα προσωπικά σου αντικείμενα μαζί, πρέπει να κουβαλάς 2 τσάντες. Οπότε το τρίτο επίπεδο είναι όταν αγοράζεις τη μεγάλη φωτογραφική τσάντα και ξέρεις ότι την έχεις συσκεμμένα 70% γεμάτη για να έχεις μετά, ας πούμε, κάποια έξτρα ρούχα, οτιδήποτε προσωπικά αντικείμενα. Συμφωνείς με αυτό με τα 3 tier που έθεσα? Συμφωνώ, παρόλα αυτά δεν το ακολούθησα. Okay. Γιατί η πρώτη τσάντα που πήρα ήταν μια top level τσάντα της Lowpro. Ναι, αλλά όταν πήρες την πρώτη σου μηχανή, ναι. Είχες πάρει ήδη την τσάντα? Ναι. Γιατί δούλευες με το θείο σου γι' αυτό? Γιατί είχες ήδη δει τη δουλειά. Εμείς που δεν την ξέραμε εκ των έσω, ναι, το πήγαμε σιγά-σιγά. Ίσως να φταίει και αυτό, αλλά τα πήρα μαζί. Νομίζω ότι είχα δώσει 700 ευρώ για την κάμερα και 450 ευρώ για την τσάντα. Ναι. Και δεν το μετάνιωσα καθόλου. Εντάξει, αυτό το ήξερες. Καθόλου. Όχι, δείχνει level, ωραίο. Θα σου πω, φίλε, το ένα αντικείμενο που είναι πάντα μέσα στην τσάντα μου, δηλαδή μπορεί να με δεις στον δρόμο, να με σταματήσεις και να κοιτάξεις την τσάντα μου, όχι, με ευγένεια πρέπει να το ρωτήσεις αυτό, έτσι, δεν το... με σταματάτε στον δρόμο. Και φίλε, δεν ξέρω να σου πάει το μυαλό, είναι το Color Passport. Είμαι πάρα πολύ σοβαρός. Ναι, η κάρτα με τα χρώματα. Αυτό που ανοιγοκλίνει, είναι σαν πορτοφόλι. Οκ. Ναι, είναι στο μέγεθος του διαβατηρίου και έχει από τη μία, δεν θυμάμαι πόσα, 26 χρώματα, δεν με νοιάζει, 4x7, 4x6 χρώματα. Και από την άλλη σου δίνει και μερικά white balance μαζί. Δηλαδή σου δίνει το white balance και σου δίνει ένα κλικ πιο ζεστό, 2 κλικ πιο ζεστό, ένα κλικ πιο κρύο, 2 κλικ πιο κρύο. Okay. Το οποίο και αυτό μου έχει χρειαστεί πάρα πολύ και στη φωτογραφία και στο βίντεο. Αλλά ρε φίλε, ξέρεις, εγώ έχω μία, ας πούμε, πώς να το πω, θέλω να είμαι πολύ ακριβής με τα χρώματα. Okay. Και δεν είναι μόνο το να κάνεις έτσι ένα στεγνά ρεαλιστικό χρώμα, αλλά θέλω να μπορώ να κάνω το χρώμα ακριβώς που θέλω να κάνω. Οπότε ναι, έχω αυτή την πετριά έτσι και πάντα θα πάρω αναφορά χρώματος. Δηλαδή και τώρα, ας πούμε, αν αλλάζαμε τα φώτα, θα έκανα άλλη μία αναφορά χρώματος στα δεύτερα φώτα. Οκ. Κοίτα, δεν έχω χρησιμοποιήσει color checker πάνω από 5 φορές. Και στη σχολή είχαμε το μεγάλο. Ναι, και εγώ αυτό στη σχολή. Το είδα και μετά σε 1-2 παραγωγές ακόμα. Γιατί όσο προοδεύουν οι κάμερες και η τεχνολογία που έχουν μέσα, το να κάνεις balance τα χρώματά σου γίνεται όλο πιο εύκολο. Δηλαδή, ας πούμε... Ναι, αλλά το ζήτημα είναι τα φώτα.
Χάνεις το καλυμπράρισμα από τα φώτα, όχι από την κάμερα. Ε, Ειδικά τώρα με τα LED. δεν μπορείς να το κάνεις με μια grey card, ας πούμε. Όχι, γιατί δεν έχεις θεωρητικά 100 CRI στα LED σου Οκ, ναι. That makes sense. και το χάνεις εκεί. Οκ. Τώρα περνάμε στο επόμενο section, τις ταινίες της εβδομάδας. Έτσι, μπαμ. Ναι, που αυτήν την εβδομάδα έχουμε σαν καινούργια ταινία το Bleach. Ναι, Το οποίο, το είδα. από ό,τι καταλαβαίνετε, στο Γιώργο δεν άρεσε. Πες εσύ, πες τα θετικά. Τα θετικά. Φοβερή σκηνογραφία, φοβερά σκηνικά. Όχι, ναι. όχι. Ναι, Το λογότυπο του BBC ήταν λάθος. Το BBC δεν είχε αυτό το λογότυπο εκείνη τη χρονιά. Ναι, εντάξει. έχει τύχει, έχω πάει στο BBC, ξενάγηση, πάμε από τον παλιό ανελκυστήρα που έχει ακόμα το παλιό λογότυπο στο πάτωμα και τότε ήταν το παλιό λογότυπο. Το BBC δεν είχε ποτέ τα γράμματα έτσι, δεν ξέρω, το χάνουν πάρα πολλές λεπτομέρειες. Οκ. Οπότε σκηνογραφία δεν ξέρω, δεν το δίνω. Δεν με έπεισε ότι είναι στην Αγγλία του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Ναι, γιατί ήταν λιγάκι δύσκολο να είναι. Γιατί δεν υπάρχουν τόσο μεγάλα στούντιο στην Αγγλία για να κάνεις κάτι τόσο μεγάλο όπως τα σκηνικά στο δρόμο. Εντάξει, αλλά στη το γειτονιά. σήμα πάνω στο μικρόφωνο, ας πούμε, εκεί που το είχαν γράψει, δεν ξέρω. Δηλαδή αυτό... Ναι, οκ. Εκείνο ήταν. Το σκηνικό στο εργοστάσιο ήταν. Και μου χτύπησε στο βανάκι, δηλαδή έρχεται ένα βανάκι του BBC και γράφει απλά BBC, αλλά είναι λάθος. Και το μετέπειτα λογότυπο δεν ήταν έτσι τα γράμματα, ήταν αντίθετο. Οκ, ας ξεκολλήσουμε από το BBC. Για όσους δεν έχετε πάει στα κεντρικά του BBC. Εγώ τη βρήκα πολύ ωραία ταινία για να... Όχι για να περάσει την ώρα σου. Όχι, δεν το λες ταινία για να περάσει την ώρα σου, είναι αρκετά δραματική ταινία. Ναι. Μπορείς όμως να δεις τι σκηνικά πέρασαν αυτοί οι άνθρωποι τότε και νομίζω ότι ο αποχωρισμός... Και ακόμα περνάνε, φίλε, άνθρωποι τέτοια σκηνικά. Ναι. Δηλαδή, μόλις τελείωσε, τουλάχιστον σε αυτή τη φάση, η κατάσταση με την Παλαιστίνη και το Ισραήλ, η άδικη, η βάρβαρη επίθεση του Ισραήλ στην Παλαιστίνη, υπάρχει ακόμα ο πόλεμος μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας, που, βαρβαρότητα, δεν μπορώ να συγκρίνω τις δύο βαρβαρότητες. Ας πούμε ότι, εντάξει, η Ουκρανία δεν έχει την αδυναμία που έχει η Παλαιστίνη σε οπλισμό, ευτυχώς για αυτούς. Αλλά ναι, υπάρχουν ακόμα σιρήνες και πηγαίνουν οι άνθρωποι στα καταφύγια όποτε ακούν σιρήνες. Ναι. Βέβαια, και εκεί όμως να σου πω κάτι στη σκηνογραφία, δηλαδή έδειχνε, ας πούμε, τα σπίτια να εκρήγνονται ξαφνικά και αυτή η πρώτη σκηνή με τους πυροσβέστες, τώρα θα το δώσω αυτό, εντάξει, προσπαθούμε να μην κάνουμε spoil, αλλά κάποια πράγματα δεν μπορούμε να μην τα πούμε. Δηλαδή και του φεύγει, δείχνει και καλά τον πυροσβέστη ότι δεν ξέρει, ότι είναι άσχετος και του φεύγει η μάνικα και την κυνηγάνε σαφίδι. Δηλαδή, δεν ξέρω, ας πούμε. Και, βορβαδισμός γίνεται. Δεν πέφτουν βόμβες να πάλουν στα σπίτια. Δηλαδή, ήταν λίγο υπερβολικό. Εντάξει, κοίτα, δεν ξέρω πώς θα αντιδρούσα εάν ήμουν σε μια τέτοια κατάσταση. Έχω δει βορβαδισμένα κτίρια από κοντά και στην Ουκρανία και, εντάξει, δεν βγάζουν έτσι φωτιές. Ναι, οκ. Ήταν λίγο... Είχαν πολλά περισσότερα. Νιώθω ότι αυτοί που κάνανε κάποια πράγματα στα σκηνικά. Sorry, επειδή είπες ότι είχε καλή σκηνογραφία, ξέρεις, λίγο. Ναι, τα σκηνικά ήταν πάρα πολύ ωραία. Ότι δεν κάνανε. Το κάνανε ωραίο, αλλά δεν το κάνανε αληθινό. Δηλαδή, αν έχεις βρεθεί έστω και λίγο κοντά σε τέτοιες καταστάσεις, σε ξενίζει απίστευτα. Ας πούμε, το πρόβλημα στο βορβαδισμό είναι ότι από το ηχητικό κύμα σπάνε τα τζάμια. Το πιο μεγάλο. Δηλαδή, μεγαλύτερη ζημιά δεν είναι, εντάξει, θα διαλύσουν ένα σπίτι, δύο σπίτια, μια βόμβα, αλλά θα σπάσουν τα τζάμια. Και ειδικά όταν είναι χειμώνας, έξω θα έχει 0 βαθμούς Κελσίου, -5 στην Αγγλία,
Δηλαδή έχει 5 βαθμούς Κελσίου μέχρι τα μέσα Μαΐου. Ναι. Για να το καταλάβουμε, γιατί στην Ελλάδα έχουμε συνηθίσει θερμοκρασίες που λες εντάξει μωρέ, έσπασε και το τζάμι και τι έγινε, παίρνεις και δροσιά. Ναι, όχι. Ξέρω εγώ, δηλαδή αυτό ισχύει εκεί μόνο τον Αύγουστο και τον Σεπτέμβρη, ότι θα ευνοηθείς να έχεις ανοιχτό το τζάμι, αλλά και εκεί θες να το κλείσεις κάποια στιγμή. Ναι. Αλλά ξέρεις, εκεί λίγο στην αληθοφάνεια, δεν ξέρω, μπορεί κάποιοι τηλεθεατές μας να έχουν βρεθεί και πιο κοντά στον πόλεμο από μένα. Δεν έχω βρεθεί κοντά σε πόλεμο. Να σου πω την αλήθεια. Οκ, έτυχε να πάω μια αποστολή στην Ουκρανία ως καμεραμάν, αλλά δεν ήμασταν στα χαρά κόμματα. Αλλά οκ, και από τη θητεία μου και όλα αυτά που έχω δει και ως μοντάροντας πάρα πολλές πολεμικές σειράξεις ανά τους καιρούς, δεν έχω δει παρόμοιες εικόνες. Δηλαδή μου φάνηκε πάρα πολύ ψεύτικο. Κατά τα άλλα, θέλει να σου δείξει τη φρίκη του πολέμου και σου δείχνει μια φρίκη. Ναι. Τελικά δεν είναι τόσο accurate τα σκηνικά, αλλά είναι ωραία. Αλλά δεν είναι accurate. Είναι ωραία, είναι ωραία. Πάμε τώρα σε μια ταινία. Να μην πούμε και μερικά ακόμα γι' αυτό. Όχι, όχι. Πάμε τώρα σε μια ταινία που θέλω να μου πεις όσο περισσότερα αρνητικά μπορείς. Shutter Island. Την πρώτη φορά που την είδα δεν μου άρεσε. Γιατί? Κοίτα, ήταν καθαρά εγωιστικό. Τώρα δεν υπάρχει no spoiler σε αυτή τη συζήτηση. Ναι. Αναγκαστικά. Δηλαδή, όποιος έχει δει το Shutter Island. Όποιος δεν το έχει δει, βασικά, ας κλείσει αυτό το βίντεο τώρα. Ναι, θα πατήσετε παύση, bookmark. Δεν θα το κλείσετε έτσι απλά. Όχι, κλείστε το! Θα γυρίσετε πίσω να το δείτε ολόκληρο μετά. Αλλά θα πατήσετε παύση και bookmark και τα πάντα εκεί στο browser σας για να θυμηθείτε να το δείτε όλο. Αλλά πηγαίνετε δείτε την ταινία και μετά γυρίστε. Ωραία. Ωραία, οπότε θα σου πω, φίλε, κοίτα, μεγαλώνοντας είχα αρκετό εγωισμό. Το παραδέχομαι αυτό. Και μπορεί κάποιος να πει, α, και τώρα ξέρω εγώ δεν τα λες όλα, ότι τα ξέρεις, ναι, και τώρα πήγες στο BBC και κάτι. Όχι, πήγα στο BBC και κάτι έγινε. Απλά έτυχε, έχω μια φίλη που δουλεύει στο BBC, έτυχε να βρίσκομαι στο Λονδίνο, τη συνάντησα, πήγαμε για καφέ και λέμε τώρα, ας πούμε, ξέρω εγώ πού να πάμε στο Λονδίνο και μου λέει θες να έρθεις στο BBC και είμαι σε φάση αλήθεια και ξέρεις. Αλλά ήταν ναι, το τελείως το άκυρο, ας πούμε. Δηλαδή έχουμε συναντήσει στο Λονδίνο σε άλλη φορά και έχουμε πάει απλά σε μια random pub, σε μια random γειτονιά, γιατί ήταν να αγοράσει μια κατσαρόλα από το Facebook Marketplace και τελικά έφαγε ghosting, ας πούμε. Αλλά εμείς πήγαμε στην περιοχή για καλό και για κακό, μήπως και της έλεγε έλα ναι τώρα σου πουλάω την κατσαρόλα. Και αυτό πήγαμε σε μια random pub που, ας πούμε, δεν ξέρω εγώ, ούτε ο local δεν θα σου πει πόρε φίλε, πήγα εκεί για μπύρα στο Λονδίνο, κανείς ποτέ τίποτα. Ωραία. Ναι, εντάξει, αλλά τότε όντως, ας πούμε, είχα ένα μεγαλύτερο εγωισμό που έπρεπε να τον δουλέψω μέσα μου πολύ και τον δούλεψα και θεωρώ ότι είναι ok. Και με πείραξε πάρα πολύ που το τρως ρε φίλε στην ταινία, δηλαδή σου δίνει μια αλήθεια να πιστέψεις και μετά σιγά σιγά σου δίνει στοιχεία για να καταλάβεις ότι αυτό δεν είναι αλήθεια. Ναι. Ότι κάποιοι ρόλοι είναι ανεστραμμένοι από αυτό που νομίζεις και δηλαδή βλέπω τα πρώτα 2-3 σημεία και τσαντίζομαι. Εκεί έπρεπε να το είχα καταλάβει, ενώ και ότι εγώ το εξέλαβα κακώς. Και εκεί που στο κάνει πλέον ξεκάθαρο ότι ναι, σε έχω κάνει full τόση ώρα, αυτό που βλέπεις δεν είναι έτσι, είναι γιουβέτσι. Φίλε, πειράχτηκα πάρα πολύ. Σαν τηλεθεατής, ένιωσα προδομένος. Αλλά τη δεύτερη φορά που την είδα, τη γούσταρα απίστευτα. Ναι, νομίζω είναι από τις ταινίες που πρέπει να τη δεις αν όχι 2, 3, 4 φορές σίγουρα. Σε διαφορετικές περιόδους. Αλλά εντάξει, αν έχεις εμπειρία στο filmmaking, ok. Εγώ την έχω δει 3 φορές και νομίζω ότι κάθε φορά πρόσεχα και απλά άλλα πράγματα. Έχει πολλά να προσέξεις. Ή μου έβγαζε άλλα νοήματα από άλλες φράσεις, από άλλους χαρακτήρες. Οπότε ήταν μια διαφορετική εμπειρία και τις 3 φορές. Κοίτα, δανείζεται πολλά στοιχεία από την τέχνη της μαγείας. Για το
πώς λειτουργεί το σενάριο εγκεφαλικά. Και ναι, ενδεχομένως να πρέπει να δεις αυτή την ταινία. Δηλαδή, ας πούμε, εγώ όταν ξαναβλέπω μια ταινία, λέω εντάξει, τώρα θα προσέξω πιο πολύ τη μουσική. Τώρα θα προσέξω τη μουσική με το sound design. Ας πούμε, τώρα θα προσέξω το μοντάζ. Πότε κόβει, γιατί την έχω δει. Έχω δει πώς είναι φωτισμένη, ξέρω το σενάριο, ξέρω τις ατάκες. Θα πω, ωραία, πάμε τώρα μέχρι το τέλος. Το μοντάζ, ο ρυθμός, το κρατάει. Πότε χαμηλώνει και δεν το πρόσεξα ότι χαμήλωσε ο ρυθμός. Γιατί και αυτό, ξέρεις, έχει πολύ ενδιαφέρον. Αλλά ναι, εντάξει, ταινιάρα, must see. DiCaprio φοβερός. Τι να πρωτοποιείς για αυτήν την ταινία. Αυτές, παιδιά, ήταν οι ταινίες της εβδομάδας. Και τώρα πάμε σε άλλη μια Κοίτα, ερώτηση. και μπορείτε να μας προτείνετε και ταινίες ή θέματα να βρίσκουμε ταινίες και να σχολιάζουμε. Δώστε ιδέες, γιατί όχι, και γράψτε πώς σας φάνηκαν οι ταινίες κάτω στα σχόλια. Ναι, και αν θέλετε να διαλέξουμε κάποιο άλλο είδος ταινίας στο μέλλον. Ωραία. Θέλω να μου πεις ποια είναι η ιδανική κάμερα για σένα. Η ιδανική κάμερα. Φωτογραφία ή βίντεο. Και τα δύο. Θα σου πω Μία και μία εννοώ. Οκ. Εντάξει, για φωτογραφία θα σου πω... Κοίτα, θα σου πω πάρα πολύ εύκολα. 5D Mark III. DSLR. Ναι. Όντως. Ναι, για φωτογραφία προτιμώ τον καθρέφτη. Οκ. Δεν ξέρω, το νιώθω πολύ πιο ωραία να βλέπω μέσα από ένα καθρέφτη παρά να βλέπω μια οθόνη μέσα στο μάτι μου. Οκ. Δεκτή άποψη. Εγώ προτιμάω τις mirrorless. Οκ. Δεν νομίζω ότι θα ξανατραβήξω επαγγελματικά με DSLR ever. Όχι, κοίτα, για τεχνολογικούς λόγους και εγώ δεν θα ξαναδούλευα με DSLR. Δηλαδή αναγκαστικά και αν μιλάμε για top φωτογραφία πρέπει να πας σε Canon RAW3, Nikon, Γιατί Sony. υπάρχει 5D Mark IV. Είναι πολύ παλιά η Mark IV. Ναι, αλλά είναι πιο καινούργια από την 3. Ναι, εντάξει τώρα, με ρώτησε μια ιδανική κάμερα, δεν είναι... Οκ. Και για βίντεο? Και για βίντεο θα σου έλεγα Sony FX6. Οκ. Δηλαδή έχει όλα τα βασικά χαρακτηριστικά που θα ζήταγα από μια ιδανική κάμερα. Πολύ καλό ISO, ωραίο form factor, δηλαδή είναι μια βιντεοκάμερα με το XLR handle, με τα πάντα, με οθόνη η οποία μετακινείται μπρος-πίσω ανάλογα το shooting, την μαουντάρεις η όπου FX6 θες. είναι πολύ Είναι δημοφιλής versatile. κάμερα στους filmmakers τα τελευταία, από τότε που βγήκε χρόνια. Ναι, δηλαδή και πριν ήταν η FS5 και η FS7, ας πούμε, η FS5 σε αυτό το μέγεθος. Εγώ δεν ξέρω αν θα μπορούσα να απαντήσω, γιατί η ιδανική κάμερα για μένα δεν υπάρχει ακόμα. Αν μου έλεγες να πλησιάσω... Ωραία, ναι, να πλησιάσεις. Θα σου έλεγα την Lumix S1H. Οκ. Η ιδανική για μένα θα είναι η version 2, που δεν έχει βγει ακόμα. Ναι. Θα έπρεπε, ας πούμε, να έχει και Phantom Power, να έχει και κάποια πράγματα τα οποία εμείς τα θεωρούμε δεδομένα και... Κοίτα. Σε πειράζω τώρα λίγο, το καταλαβαίνεις. Ναι, γιατί ο Γιώργος έχει συνηθίσει να δουλεύει πιο πολύ με κινηματογραφικές κάμερες ή ENG, τηλεοπτικές. Εγώ έχω συνηθίσει να δουλεύω πιο πολύ με mirrorless. Πιο πολύ ENG, πιο πολύ στουντιακές κάμερες και όχι κινηματογραφικές, πιο πολύ τηλεοπτικές. Ναι, οκ, αλλά μοιάζουν πιο πολύ τηλεοπτικές με τις κινηματογραφικές από τις mirrorless με τις κινηματογραφικές. Αλλά ναι, μια εποχή ας πούμε με έστελνα να φιλμάρω κάτι ποδόσφαιρα με την F55, η οποία, εντάξει, ξέρω εγώ, είναι κινηματογραφική. Ναι. Και μετά για κάποιο, αναγκαστικά δηλαδή, είχε τηλεοπτικό φακό πάνω, οπότε όλο αυτό το πράγμα δεν δούλευε καλά. Αλλά οκ. Πιστεύω για κάποιον που έχει τον τίτλο freelancer και κάνει πολλά διαφορετικά πράγματα. Καλά, freelancer μπορεί να μην σημαίνει και τίποτα, δηλαδή... Πώς να σου πω, freelancer μπορεί να δουλεύεις μοντέρ σε ένα στούντιο, να μην έχεις τίποτα και απλά να δουλεύεις αποκλειστικά σε 1-2 διαφορετικά στούντιο με την ημέρα. Okay. Ή με την ώρα. Freelancer που κάνουν μικρά project. Οκ.
Solo filmmakers. Solo filmmaker, ναι, μου αρέσει Ε, αυτό. Νομίζω ότι είναι η καλύτερη επιλογή και για φωτογραφία και για βίντεο. Άμα σου αρκούν τα 24 MP για φωτογραφία. Εντάξει, ναι, αρκούνε. Τα χαρακτηριστικά που έχει είναι εξωπραγματικά, ακόμα και για την ηλικία της κάμερας που είναι του 2018, αν δεν κάνω λάθος. Είναι κάμερα 6 χρονών πλέον. Κοίτα, ισχύει ότι τα περισσότερα brands, ας πούμε, δηλαδή αν πας στη Sony, έχει μια πάρα πολύ καλή φωτογραφική και μετά έχει την FX3 ως, ας πούμε, entry level full frame cinema κάμερα. Δηλαδή, εντάξει, τώρα σκέφτομαι τον πολύ επαγγελματία στο μυαλό μου. Mm-hmm. Ναι, οκ, δεν είναι εύκολο να κάνεις και με ένα σώμα και τα δύο. Σε καμία κάμερα. Δηλαδή και στην Canon έχει την απίστευτη R5 II και μετά έχει βγάλει την R5C, η οποία όμως, πριν βγει η R5 II, η οποία έχει πολύ κομμένα χαρακτηριστικά στη φωτογραφία. Ναι, οι εταιρείες τους συνηθίζουν να σε αναγκάζουν να διαλέξεις. Ναι, αλλά πάντα υπάρχει και το μέσο μοντέλο. Δηλαδή, ας πούμε, η Sony, το μεσαίο μοντέλο είναι η Α7. Ναι, οκ. Στη Lumix είναι η S1, ας πούμε. Ναι, και δεν είναι κακή η Α7 για βίντεο. Δηλαδή, όποιος έχει μια Α7 όχι, εννοείται δεν χάνει πολλά από την FX3. Ναι, ειδικά ας πούμε, αν είναι στα πρώτα του βήματα, ίσως να μην καταλάβει και ουσιαστικές διαφορές που έχουν οι δύο κάμερες. Και ένας επαγγελματίας, δηλαδή, για μένα η πιο μεγάλη διαφορά που έχουν αυτές οι δύο κάμερες, πραγματικά είναι το dual card recording. Δηλαδή, αυτό είναι κάτι πολύ σοβαρό που ο επαγγελματίας θα επιλέξει να πάει με την FX3, γιατί θέλει να γράψει σε δύο κάρτες ταυτόχρονα. Είτε γιατί έχει ένα workflow παραγωγής που πρέπει να παραδώσει μια κάρτα στην εταιρεία με όπως συνεργάζεται στον Monter οτιδήποτε και να κρατήσει μια κάρτα στον εαυτό του για backup και δεν θέλει να χάσει το χρόνο να αντιγράφει κάρτες, γιατί για έναν επαγγελματία αυτός ο χρόνος κοστίζει. Είτε για το safety που, δεν ξέρω, δεν είχα ποτέ πρόβλημα με κάρτες. Είχες εσύ ποτέ πρόβλημα να μην γράψει μια κάρτα κάτι? Όχι, από όσο μπορώ να θυμηθώ, όχι. Αλλά είναι καλό να γράφεις σε δύο κάρτες και σαν redundancy. Ναι, το θέμα μου είναι αυτό που σκέφτομαι τόση ώρα όσο μιλάει ο Γιώργος. Είναι ότι εγώ δεν το σκέφτηκα ποτέ αυτό από το πήρα Lumix. Γιατί ήταν default στην κάμερα από την S5 μέχρι την S1H. Τι default? Ότι γράφεις σε δύο κάρτες ταυτόχρονα. Και έχει και option το τι μπορείς να γράψεις στην κάθε... Ναι, αλλά παίρνει τις ίδιες κάρτες. Έχει δύο slots που παίρνει ακριβώς το ίδιο μοντέλο κάρτας. Όταν λες το ίδιο μοντέλο. Ότι η μία είναι SD και η άλλη είναι SD. Όχι, μία είναι CF και η άλλη είναι SD. Στις S1, ναι, στις S5 είναι 2SD. Οκ. Το βάλανε. Ναι, νομίζω για μένα ότι αν μπορείς να αγοράσεις μία S5 ή μία S1, είσαι καλυμμένος για βίντεο μέχρι... Το οποίο να πω σε τηλεθεατές, ας πούμε, που ίσως να μην γνωρίζουν, το να έχεις δύο κάρτες στο βίντεο θεωρείται το default. Δηλαδή θεωρείται το standard και όταν έχεις Panasonic P2 και δεν είναι μόνο το να γράφεις σε δύο κάρτες ταυτόχρονα για το redundancy, είναι ότι μπορείς και να αλλάζεις τις κάρτες και να συνεχίσεις να γράφει από τη μία κάρτα στην άλλη. Αν το υποστηρίζει η κάμερα. Ναι, μία κανονική βιντεοκάμερα το υποστηρίζει. Ναι. Δηλαδή FX3, FX30, Panasonic P2, FX6, Canon σε 80. Το υποστηρίζουν όλες αυτές σε 300, σε 400 τώρα. Οπότε μπορείς να αλλάζεις τις κάρτες και να γράφεις ρεαλιστικά. Δεν ξέρω αν έχει δώσει ο κατασκευαστής ένα max 12 ώρες, 24 ώρες, αλλά αλλιώς θα γράφεις για πάντα. Οκ. Good to know. Ναι, γιατί πολλοί βιντεογράφοι το χρειαζόντουσαν σαν feature. Όσο ήμουν στη σχολή και όσο δούλευα με το θείο μου, δεν έβρισκα κάποιο λόγο ουσιαστικό πέρα από το safety
του να μην πάθει κάτι η κάρτα. Οπότε ήθελα να έχω δεύτερη κάρτα για backup. Αλλά μετά από τόσα χρόνια που δεν μου έχει συμβεί τίποτα, δόξα τω Θεώ, γιατί έχω ακούσει ιστορίες με χαλασμένα αρχεία, τα οποία κόστησαν ονόματα, κόστησαν πάρα πολλά λεφτά. Πλέον πιστεύω ότι ακόμα και με μία κάρτα, αν ξέρεις τι κάνεις, δεν θα έχεις πρόβλημα. Εκτός άμα χρειάζεσαι αυτό που είπες, να μην, άμα έχεις να μεταφέρεις μεγάλο όγκο αρχείων για αντίγραφο. Ναι, εντάξει, το βίντεο δεν είναι πάντα μεγάλος όγκος αρχείων. Δηλαδή, Εντάξει, παιδί μου, τουλάχιστον μια δουλειά μπορεί να γράφεις, να κάνεις rec 4 ώρες συνεχόμενα. Ναι, δεν το συνηθίζω σε αυτό που κάνω εγώ, αλλά σίγουρα υπάρχει κόσμος που το κάνει. Και να σου πω εδώ, δηλαδή και εκεί θαυμάζω πάρα πολύ τις επαγγελματικές κάμερες. Μας έχει τύχει με Sony βιντεοκάμερα, πέφτει η μπαταρία, οπότε την ώρα που έγραφε η κάμερα, σταματάει να γράφει, ξαναβάζει ο operator την μπαταρία, συνεχίζει να γράφει, πάμε μετά στο μοντάζ, έρχεται η κάρτα στο μοντάζ, πάμε να την περάσουμε μέσα corrupted, η πρώτη εγγραφή. Δεν ξέρουμε τι να κάνουμε, το ψάχνουμε από εδώ, από εκεί, τώρα μεγάλο κανάλι, υπεύθυνος μοντάζ, ξέρεις, και πετάω ιδέα, ας πούμε, για βάλε την κάρτα μέσα στην κάμερα και να δούμε τι θα γίνει. Γιατί συνήθως στις βιντεοκάμερες, βασικά σε όλες τις κάμερες, πάει και τσεκάρει η κάμερα το database της κάρτας. Okay. Και φίλε, δεν ξέρω τι ακριβώς έπρεπε να γίνει finalize στο αρχείο κάτι και βάζουμε την κάρτα στην κάμερα, τη βγάζουμε, τη βάζουμε στο μοντάζ και το αρχείο είναι εκεί και το κάνουμε copy. Τέλειο. Παιδιά, αυτό το πράγμα είναι πολύ στρεσογόνο και είναι πολύ στρεσογόνο για όλους, ειδικά όταν μιλάμε για τηλεόραση. Ναι, γιατί είχε γίνει, δηλαδή ήταν μια δεξίωση στο δικηγορικό σύλλογο, μια συνέντευξη τύπου. Φίλε, αυτά είναι σοβαρά πράγματα. Δηλαδή έπρεπε να παίξει αυτή η δήλωση, ξέρω εγώ. Αυτή ήταν η είδηση, ότι να ακουστεί ο άνθρωπος που είπε αυτό που είπε. Και αν το χάναμε λόγω της κάρτας, δεν ξέρω, θα ήταν πάρα πολύ κρίμα. Ναι, θα ήταν bad. Το οποίο, κοίτα, σίγουρα στα χρόνια της τηλεόρασης έχουν χαθεί πόσα και πόσα. Και άνθρωποι είμαστε, λάθη γίνονται, αλλά προσπαθείς να μην γίνουνε σε σένα. Ναι, βασικά εύχεσαι να μην σου τύχουνε. Και Ναι. κάνεις όλα τα απαραίτητα βήματα για να μην σου τύχουνε. Όπως το να γράφεις σε 2 κάρτες. Όπως το να παίρνεις καλές κάρτες σε πρώτη φάση. Και αυτό. Αν δεν είναι αυτό ξεκάθαρο. Ότι πρέπει να επενδύσετε λεφτά στις κάρτες σας. Κατανάλωση. Πρέπει να καταναλώσετε τα λεφτά σας στις κάρτες σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν άλλο ένα GG από Filmmakers για Filmmakers. Και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.